Έλα, κατέβα. Κατέβα. Ένα τελευταίο, έλα. Κατέβα. Δεν παίρνει ρε μαλάκα, δεν καταλαβαίνει. Δεν ρε μαλάκα, γρήγορα να φύγουμε. Εντάξει, μείναμε, μαλάκα. Γεια. Σου λένε μπες ρε μαλάκα. Βενζίνη ρε φίλε. Από βενζίνη έχουμε μείνει ρε μαλάκα. Βενζίνη μείναμε. Ποιος μαλάκα σου λέω μπες ρε μαλάκα. Ναι, αν μπαίναμε δεν θα πέθαμε. Στη βενζίνη μέναμε ρε μαλάκα. Όχι, δεν είναι βενζίνη. Δεν είναι βενζίνη, συνέχισε, πάρε μπροστά. Περίμενε, δεν βάλεις. Περίμενε, άστο. Θα γράψουμε καμιά μίζα ρε μαλάκα. Θα κάνεις μίζα ρε ηλίθιε, άσο λίγο να κρυώσει. Άσο λίγο. Έχει βραχεί αυτό τώρα, αυτό τώρα. Ναι, κάτι τέτοια ήταν αυτό που έκανα. Καβλωσές. Ακόμα γράφει.